Κύριε Φιντανή, σε ό,τι έχει να κάνει με τον αγωγό της Λαγκάδας, τι εργασίες έχουν γίνει μέχρι τώρα και τι εργασίες αναμένεται να γίνουν? Έχουν εκτελεστεί 450 μέτρα κατασκευή αγωγού από την αρχή, την πλατεία των ταξί, μέχρι το Βετζινάδικο, το Αγιπαλιώτη και λίγο πιο πάνω. Είναι σύνολο 450 μέτρα. Υπολείπεται να κατασκευαστούν άλλα 650 μέτρα. Βέβαια, έχει εκτελεστεί το πιο δύσκολο τμήμα του έργου. Από εδώ και πέρα, πολλές δυσκολίες που είχαμε μέχρι τώρα δεν θα υπάρχουν. Δηλαδή, το θέμα με τα αρχαιολογικά ευρήματα πλέον θα είναι ανύπαρκτο ως περιορισμένο. Και όσον αφορά τα υπόλοιπα δίκτυα που βρίσκαμε κοινής ωφέλειας, τα οποία ήταν εμπόδιο, και αυτά είναι περιορισμένα. Συνεπώς, από εδώ και πέρα, το έργο φαίνεται να είναι πιο εύκολο στην κατασκευή του. Θα έχουμε προβλήματα, βέβαια, λόγω των μεγάλων βαθών που έχουμε σε ένα τμήμα του έργου, που είναι στη στροφή όταν μπαίνουμε μέσα στα συνεργεία. Εκεί πέρα θα έχουμε κάποια δυσκολία. Πιστεύω όπως ξεπεράσαμε μέχρι τώρα όλα τα προβλήματα, θα ξεπεράσουμε και αυτά. Τα μέτρα που εναπόκειται να γίνουν, ποια περιοχή αφορούν? Τη συνέχεια της αεροπόρου Γεναρέλη και το δίκτυο και ο αγωγός που θα γίνει μέσα στα συνεργεία. Τα προβλήματα που προέκυψαν στην πορεία του έργου μας άφησαν πίσω στα χρονοδιαγράμματα. Τι μεταβολές είχαμε? Εντάξει, είχαμε κάποια αρχαιολογικά ευρήματα που μας άφησαν πίσω και οπωσδήποτε ήταν η πληθώρα των δικτύων κοινής ωφέλειας που υπήρχαν και έπρεπε να τακτοποιηθούν. Σε πολλά τμήματα του έργου γίναν μετατοπίσεις δικτύων, οι οποίες ήταν απαραίτητες για να γίνει το έργο. Τώρα, σε ό,τι έχει να κάνει με την παράδοση του έργου, ξέρουμε πότε αυτό θα έχει ολοκληρωθεί? Κοιτάτε, δείτε, αυτή τη στιγμή μπορώ να κάνω μόνο εκτίμηση. Έτσι. Πιστεύω ότι μέχρι το τέλος του άλλου χρόνου, του χρόνου που τρέχει, θα μπορέσουμε να το έχουμε ολοκληρώσει το έργο ή αν θα υπολείπεται κάποιο τμήμα, θα είναι πολύ μικρό. Πόσο σημαντικό είναι αυτό το έργο για την πόλη μας? Πολύ σημαντικό έργο. Είναι το μεγαλύτερο ρέμα που διασχίζει την πόλη. Ο αγωγός που υπήρχε ήταν ανεπαρκής, είχε πάρα πολλά προβλήματα. Πρέπει να σας πω ότι στην πλατεία ταξί, εκεί ακριβώς που είναι τα φανάρια, υπήρχε μικρότερη διατομή του αγωγού, 3 τετραγωνικά μέτρα περίπου, και ήταν μεγάλο πρόβλημα στην περιοχέτευση των ομβρίων. Όπως επίσης και ότι ο αγωγός, ο παλιός, πέρα ότι ήταν παντορροϊκός και οδηγούσε τα λίμματα στη θάλασσα, που είναι σημαντική παράμετρος και αυτή, είχε φθαρεί με τον χρόνο. Στο τμήμα της Βουνάρου, ο παλιός αγωγός, η πλάκα του ήταν χωρίς οπλισμό σχεδόν. Και όπως ξέρετε, όπως είχαμε πει και παλιά, εκεί κοντά στο Βεζενάδικο του κ. Αϊπαλιώτη, ο αγωγός ήταν σχεδόν καταστραμμένος. Να αλλάξουμε θέμα, να πάμε στο βιολογικό της νότιας πόλης. Θέλετε να μας πείτε τι έχει γίνει μέχρι τώρα, τι προβλήματα έχουν παρουσιαστεί? Το έργο είναι ενταγμένο στο πρόγραμμα Τρίτη, Αντώνης Τρίτης. Έχουν δημοπρατηθεί το έργο των εγκαταστάσεων επεξεργασίας λιμάτων, είναι στη διαγωνιστική διαδικασία, θα ολοκληρωθεί και θα υπογραφεί η σύμβαση. Δεν μπορώ να σας κάνω πρόβλεψη για το χρονικό διάστημα που απομένει μέχρι που να ολοκληρωθεί η διαγωνιστική διαδικασία, γιατί υπάρχουν ενστάσεις, υπάρχουν στάδια ενστάσεων, προσφυγών, τα οποία δεν μπορώ από τώρα να σας μιλήσω. Από εκεί και πέρα όμως, είναι ένα έργο το οποίο έχει δρομολογηθεί. Θέλετε να μας πείτε τι περιλαμβάνει ακριβώς αυτό το έργο? Αυτό το έργο, όπως είναι ενταγμένο στο Αντώνης Τρίτης, αποτελείται από δύο υποέργα. Είναι το έργο των εγκαταστάσεων επεξεργασίας λιμάτων, ο βιολογικός καθαρισμός που λέμε, και το έργο των δικτύων. Τα δίκτυα δεν έχουν δημοπρατηθεί ακόμα. Υπάρχει ένα έλλειμμα στη χρηματοδότηση, το οποίο φροντίζει η διοίκηση της ΔΕΙΑΡ να λυθεί. Σε ό,τι έχει να κάνει με το πρώτο σκέλος του έργου? Το πρώτο σκέλος του έργου είναι η εγκαταστάσεις επεξεργασίας λιμάτων που σας είπα ότι έχει δημοπρατηθεί. Σε ό,τι έχει να κάνει με τα δίκτυα μέσα στην πόλη, τι προβλήματα παρουσιάζονται και τι πρόκειται να γίνει προκειμένου αυτά να λυθούν? Το δίκτυο αποχέτευσης της πόλης δεν είναι ολοκληρωμένο. Υπολείπεται ένα μικρό τμήμα, γύρω στα 7 χιλιόμετρα. Αυτό συντάσσεται τώρα η μελέτη από την υπηρεσία
και θα προταθεί σε πρόγραμμα για να ολοκληρωθεί. Πιστεύω ότι μέσα στο πρώτο τετράμενο του έτους θα έχει ολοκληρωθεί η μελέτη και θα είμαστε έτοιμοι, γιατί θα υπάρξουν χρηματοδοτικά μέσα που θα μπορέσουμε για να μπορέσουμε να το εντάξουμε. Κύριε Φινδανή, είναι ένα πρόβλημα που ταλαιπωρεί τα χωριά χρόνια που τώρα και όσο περνάει ο καιρός εντείνεται, είναι εκείνο με την παροχή νερού το καλοκαίρι, όπου παρατηρούμε ότι έρχονται και οι υδροφόρες προκειμένου τα χωριά να έχουν νερό. Με αυτό τι γίνεται? Κοιτάξτε, έχουμε πάρα προβλήματα. Μην ξεχνάτε ότι υπήρξαν και 2 χρόνια με λειψιδρία. Χρειάζονται πολλά έργα προκειμένου η ίδρυυση σε όλο το νησί να τακτοποιηθεί. Υπάρχουν χωριά με πολύ παλιά δίκτυα. Αυτά θα τα αξιολογήσει το Διοικητικό Συμβούλιο και θα προτείνει τα απαραίτητα έργα. Ξέρουμε μήπως κάποια χωριά που έχουν προτεραιότητα? Εμείς έχουμε ετοιμάσει μελέτες για τη Μύθυμνα και για τον Σκόπελο, αυτή τη στιγμή που είναι 2 χωριά τα οποία έχουν προβλήματα. Όσον αφορά τη Μύθυμνα, είναι η αντικατάσταση των αγωγών του εξωτερικού δικτύου από τις γεωτρήσεις στη Δεξαμενή. Είναι έτοιμη η μελέτη και θα προταθεί σε χρηματοδοτικό μέσο στο αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, προκειμένου να κατασκευαστεί αυτό το έργο. Όπως επίσης το ίδιο θέμα έχουμε και στο Σκόπελο, όπου έχουμε συντάξει μελέτη και θα προτείνουμε, προκειμένου να αντικαταστήσουμε το έργο του εξωτερικού δικτύου από τη γεώτρηση της δρόμας μέχρι τις δεξαμενές του Σκοπέλου. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλες μελέτες οι οποίες επεξεργαζόμαστε, αλλά ακόμα δεν είναι ολοκληρωμένες, για να σας πω κάτι. Και τέλος, σε ό,τι έχει να κάνει με άλλα έργα που είναι σε εξέλιξη από την υπηρεσία ή που δρομολογούνται, ποια είναι αυτά, ποια είναι τα σημαντικότερα? Κοιτάτε να δείτε, υπάρχει το έργο της ίδρυυσης που αφορά την πόλη. Το έργο αυτό έχει συμβασιοποιηθεί και θα αρχίσει να εκτελείται το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα, που περιλαμβάνει αντικατάσταση 18 χιλιόμετρων αγωγών ίδρυυσης μέσα στην πόλη, αλλά και παρεμβάσεις στο δίκτυο μεταφοράς του νερού από τα ύδατα, από την κεντρικές πηγές ίδρυυσης μέχρι την πόλη. Θα γίνουν παρεμβάσεις στο δίκτυο αυτό στην περιοχή του Ευεργέτουλα και στην περιοχή της ΔΕΗ. Αυτό το έργο είναι συμβασιοποιημένο και στον επόμενο μήνα θα αρχίσει να εκτελείται. Είναι ένα σημαντικό έργο, διότι εξυγχρονίζει το δίκτυο της ίδρυυσης και είναι συμπλήρωμα του έργου του προηγούμενου που εκτελέστηκε στην πόλη, με το οποίο αντικαταστήσαμε περίπου 16 χιλιόμετρα δικτύου. Η ΔΕΗ δραστηριοποιείται σε όλο το νησί. Αυτή τη στιγμή έχουμε έργα σε εξέλιξη στο Πολυκήτο, όπου συμβασιοποιήθηκε το έργο των Πατερών. Σε εξέλιξη είναι ο διαγωνισμός για την ολοκλήρωση του αποχαιρετικού δικτύου της Βρύσας. Και σε κατασκευή είναι η εγκαταστάσεις επεξεργασίας λιμάτων του Πολυχνήτου. Ετοιμαζόμαστε για την Αγιάσο να δημοπρατήσουμε καινούριο έργο, και καθώς επίσης περιμένουμε να ολοκληρωθούν οι προσφυγές όσον αφορά την ανάθεση των εγκαταστάσεων επεξεργασίας λιμάτων της Αγιάσου. Επίσης, έχει συμβασιοποιηθεί και θα ξεκινήσει το έργο ολοκλήρωσης της αποχέτευσης της Αγίας Παρασκευής. Αυτό το έργο θα μπει σε κατασκευή το επόμενο δίμηνο ή τρίμηνο. Και επίσης, άλλα έργα είναι η ολοκλήρωση της ίδρυυσης στα χωριά του Μανταμάτου, Πελόπη, Κάπη, Κλειού και Μανταμάτου. Αυτή τη στιγμή υπολείπονται μικρές κλίμακες εργασίες στην Πελόπη και στην Κλειού για να ολοκληρωθεί το έργο. Και ετοιμαζόμαστε επίσης σε μελέτες για την ολοκλήρωση της αποχέτευσης της Καλονίσου.